Θα σε ξυπνήσω, θα τραγουδήσω, θα σου δείξω το βάθος για να ψάξεις το λάθος. Όλα είναι απλά και διτά. Ο μορφός κόσμος είναι όταν ξυπνάς και χαμογελάς. Κατάφερα, γέλασε, γέλασε. Κάποιες στιγμές δεν θες να τις χάσεις με τίποτα. Personal Cloud από τα Red. Κατέβασε τώρα την εφαρμογή Personal Cloud από App Store ή Google Play και αποθήκευσε με ασφάλεια φωτογραφίες, βίντεο και επαφές, έχοντας άμεση πρόσβαση από όλες σου τις συσκευές. Ο Νίκος στα καλύτερά του με το Personal Cloud. Ακόμη κάτι καλό από τα Red. Sita Mobile Vodafone. Power to you.